Στην φόρμα του ταμείου βλέπουμε την επικεφαλίδα, η οποία περιέχει την ημερομηνία του ταμείου, το υπόλοιπο και τα κουμπιά ελέγχου. Το υπόλοιπο του ταμείου καθορίζεται από τις τιμές των πεδίων στα έσοδα, στα έξοδα, στην καταμέτρηση μετρητών και από όλες τις κινήσεις στα υποσυστήματα πελατών, συνεργατών, εθνικών λαχείων, scratch και λαχείων. Τα κουμπιά ελέγχου του ταμείου είναι τα εξής, με την σειρά που εμφανίζονται. Το κουμπί βοηθείας, το οποίο ανοίγει μια σελίδα με γενικές πληροφορίες που μπορεί να βρείτε χρήσιμες για το ταμείο. Το κουμπί αποθήκευση αποθηκεύει τις αλλαγές που έχουν γίνει. Το κουμπί κλείσιμο βάρδιας, με το οποίο κάνετε αποθήκευση, κλείνετε την ημερήσια βάρδια σας και αποσυνδέεστε από το σύστημα. Μόνο όταν έχουν αποθηκευτεί όλες οι αλλαγές μπορείτε να κάνετε κλείσιμο βάρδιας. Το κουμπί διαγραφής, με το οποίο διαγράφετε το ταμείο της ημέρας. Το κουμπί ρυθμίσεις, με το οποίο ανοίγει το πάνελ με γενικές ρυθμίσεις για το συγκεκριμένο ταμείο. Το κουμπί πληροφορίες, με το οποίο βλέπουμε γενικές πληροφορίες για το ταμείο. Από κάτω βρίσκονται δύο πίνακες. Με πράσινο χρώμα έχουμε τον πίνακα με τα scratch, εθνικά λαχεία, λαϊκά λαχεία και λοιπά λαχεία. Κάνοντας κλικ στο μπλε κουμπί δίπλα στο κάθε ένα, ανοίγουμε την σελίδα για την καταμέτρηση και τις συναλλαγές του κάθε υποσυστήματος. Κάνοντας κλικ πάνω στο όνομα του υποσυστήματος, ανοίγουμε την σελίδα με τις κινήσεις της ημέρας για το κάθε υποσύστημα. Με μπλε χρώμα βλέπουμε τον πίνακα με τα σύνολα. Στην πρώτη στήλη έχουμε τα σύνολα από τους συνεργάτες, πελάτες και υπαλλήλους. Κάνοντας κλικ πάνω σε ένα από αυτά, ανοίγουμε την σελίδα με τις ημερήσιες κινήσεις τους. Στην συνέχεια έχουμε τον πίνακα με τα έσοδα. Εδώ συμπληρώνουμε τα ποσά από τις αναφορές του ΟΠΑΠ. Χρησιμοποιούμε τη γρήγορη καταχώρηση για πιο εύκολη και σωστή εισαγωγή των αριθμών. Σε κάθε καρτέλα της γρήγορης καταχώρησης έχουμε το κουμπί βοήθειας, το οποίο μας εξηγεί ποια ποσά πρέπει να εισάγουμε σε ποια πεδία. Μετά την εισαγωγή των ποσών πατάμε αποθήκευση και το σύστημα θα εισάγει αυτόματα τα ποσά στον πίνακα εσόδων, κάνοντας όλους τους απαραίτητους υπολογισμούς. Στην συνέχεια έχουμε τον πίνακα με τα έξοδα. Κάνοντας κλικ σε μια κατηγορία εξόδων, ανοίγει η φόρμα δημιουργίας μιας συναλλαγής, στην οποία πρέπει να επιλέξουμε αν είναι αγορά ή πληρωμή, με ποιον συνεργάτη κάνουμε την συναλλαγή, καθώς και το ποσό. Μπορούμε να γράψουμε και ένα σχόλιο για να μπορούμε να θυμόμαστε λεπτομέρειες για τη συναλλαγή. Στη συνέχεια έχουμε τον πίνακα με τα μετρητά. Στην στήλη ταμείο εισάγουμε τα τεμάχια από κάθε νόμισμα που έχουμε στο ταμείο. Στην στήλη αποθήκη εισάγουμε τα τυχόν έξτρα νομίσματα που έχουμε διαθέσιμα στο χρηματοκιβώτιο. Τέλος βλέπουμε τον πίνακα με τις προμήθειες. Συμπληρώνουμε τα ποσά από τις αντίστοιχες αναφορές του ΟΠΑΠ. Μετά τη συμπλήρωση όλων των πεδίων και την καταμέτρηση των μετρητών θα πρέπει το υπόλοιπο του ταμείου μας να είναι 0.